Γιατί με έκανε κυρία. Με μάζεψε από κάπου, δεν έχει σημασία από πού, και με έκανε αυτό που είμαι. Και σου αρκεί αυτό? Αντώνη, τον αγαπάω τον άντρα μου. Και είμαι ακόμα ερωτευμένη μαζί του. Και σε έκανε ό,τι έκανε. Για τη Μοζαμβίκη ο Νίκος σου τα είπε? Ναι. Και δεν μου έκανε καμία εντύπωση. Υπάρχουν πολλοί τέτοιοι άνθρωποι εδώ. Φωνιάδες που ζουν ανάμεσά μας. Άλλωστε εδώ είναι αλλιώς, είναι Αφρική. Και δεν νιώθει τύψεις? Ο Νίκος δεν ξέρει τι σημαίνει αυτό. Η Λίνα όμως, που είναι γυναίκα και γράφει βιβλία, τη νοιάζουν αυτά. Και δεν είναι και Αφρικάνα. Όταν της πεις αυτά που σου είπα, θα έρθει μαζί σου. Πριν μου είπες ότι σε βρήκε κάπου. Αυτό άστο, δεν σε ενδιαφέρει. Οκ. Πες μου τουλάχιστον που βρίσκεται τη Τζοάννα. Δεν μπορεί να εξαφανίστηκε και αυτή όπως ο Γιάννος. Την Τζοάννα να την αφήσεις ήσυχη. Σου φτάνουν αυτά που σου είπα. Λοιπόν, πήγαινε στην κοπέλα σου να της πεις αυτά που σου είπα. Και μετά έλα από το σπίτι. Και να έχει γυρίσει ο Νίκος? Το φοβάσαι τον Νίκο, έτσι? Όχι βέβαια, τι να φοβηθώ. Μην με σκοτώσει. Καλά. Θα σε δω εγώ που θα έρχεσαι και θα κατέβω. Άντε go. Πρέπει να μιλήσουμε. Πότε? Τώρα και μόνοι μας. Θα είμαι στον μπαρ. Λοιπόν, είχα μια κουβέντα με τη Ράντα. Άκρος διαφωτιστική. Όταν λες διαφωτιστική, τι εννοείς? Σχετικά με το ποιόν του κυρίου Ζατέλη. Αν μπορεί κανένας να το λέει κύριο, βέβαια. Βάλε ένα ουίσκι. Τι έγινε, αφεντικό? Έχεις προβλήματα, Φαίνεται. Μου το είπαν τα παιδιά που ήταν στο σπίτι. Δεν πήγε και τόσο καλά το dinner. Dinner. Το dinner μας έλειπε. Fucking dinner. Είναι αλήθεια όμως ότι είσαι κοινή? Η Ράντα τι λέει γι' αυτό? Τι να πει η Ράντα? Λίγα λόγια και καλά. Κατάλαβα. Δεν συμφωνεί και πολύ. Έβαλες τίποτα επάνω? Έβαλα, μωρέ. Βρε Νίκο, τι ήθελες και έπλεξες? Μια χαρά δεν ήσουνα. Ας πρόσεχα. Και τώρα τι θα γίνει? Τώρα εδώ είμαστε και θα δούμε. Άντε, γεια σου. Στην υγεία σου. Και στα δικά σου. Και την πιστεύεις? Σου μεταφέρω απλώς ό,τι μου είπε. Ψέματα σου λέει. Γιατί να πει ψέματα? Γιατί θέλει να με διώξει, θέλει να με ξαποστείλει. Έτσι κάνουμε οι γυναίκες όταν θέλουμε να κρατήσουμε έναν άντρα. Γινόμαστε εφάνταστες. Με συγχωρείς πολύ, αλλά η Ράντα δεν είναι τόσο εφάνταστη. Υπάρχει αλήθεια σε αυτά που λέει. Σε βολεύει, γι' αυτό το δέχεσαι. Ναι. Πώς τα βγάλε πέρα με εκείνη τη συμμορία, θυμάσαι? Αυτό δεν σε προβληματίζει καθόλου? Ήτανε κυνηγός. Μας το είπε αυτό. Έχει πείρα στις ενέδρες. Ας πούμε ότι δεχόμαστε την ιστορία της Ράντα. Εσένα δεν θα σε απασχολούσε καθόλου να είσαι με έναν πρώην μισθοφόρο που έχει σκοτώσει αθώα γυναικόπαδα? Φυσικά και θα με απασχολούσε. Είναι καιρός λοιπόν να αρχίσει να σε απασχολεί πιο σοβαρά. Ρε Λίνα, πάμε να φύγουμε γαμώτο από εδώ. Δεν έχεις θέση ανάμεσά τους. Αυτό θα μου επιτρέψεις να το αποφασίσω εγώ. Σίγουρα. Και κάτι άλλο. Η Ράντα ήταν πουτάνα πριν τη μαζέψει ο Ζατέλης. Αυτό τώρα πού το βρήκες? Έτσι μου ήρθε, γιατί μου είπε ότι τη μάζεψε από κάπου. Και? Τι και? Τι σημαίνει ότι με μάζεψε και μετά με έκανε κυρία? Μάλιστα. Αν το δεχτούμε λοιπόν αυτό, η Ράντα δεν έχει καμία σχέση με την Τζοάννα. Διότι η Τζοάννα δεν ήταν πόρνη. Εντάξει, μπορούμε να πούμε ότι δεν είχε καμία σχέση η Ράντα με την Τζοάννα, αν και αυτό είναι συζητήσιμο. Ναι, γιατί τα μπλέκουμε όμως όλα αυτά? Εμάς το θέμα μας ποιο είναι? Ακριβώς το θέμα μας, Λίνα, είναι πού βρίσκεσαι εσύ. Ανάμεσα σε μια πρώην πουτάνα και έναν πρώην επαγγελματία φωνιά. Εγώ βρίσκομαι εδώ που βρίσκομαι. Γιατί δεν δέχεσαι τα πράγματα όπως είναι? Γιατί εσύ δεν θέλεις να δεχθείς τα πράγματα όπως έχουν. Τι χάνεις, για πες μου, τι είναι αυτό το τόσο πολύτιμο που χάνεις? Εσένα χάνω, τι χάνω? Το ανδρικό σου γόητρο χάνεις. Αυτό. Και μια σχέση ενός χρόνου που δεν πρόλαβε να εξελιχθεί. Και ξέρεις γιατί? Γιατί δεν είχε τα φόντα.
Δεν ήταν καλή μετοχή. Έπεσε. Είσαι τόσο ψυχρή. Δεν είμαι ψυχρή. Πονάω όπως το λέω. Αντώνη, περάσαμε τόσο καλά μαζί. Ας μη χωρίσουμε άσχημα. Σε παρακαλώ. Την ξέρουμε την ιστορία. Γεια. Εννοείς αντίο, Γεια σου, Αντώνη. Αυτά μάλλον θα πάνε 72. Ο Νίκος που είναι? Να τους. Τι έγινε? Τα είπαμε. Και? Και θα φύγει μόνος του. Το αποφάσισε. Τι τρέχει, Λούνα? Νόμιζα ότι θα ήσουν ευχαριστημένη, αλλά δεν σε βλέπω. Ναι, δεν είμαι ευχαριστημένη. Όχι γιατί φεύγει ο Αντώνης, αλλά... Αλλά γιατί δεν ξέρω ποιος είσαι. Δεν καταλαβαίνω τι θες να πεις. Τι εννοείς? Δεν ξέρεις ποιος είμαι? Όχι. Και θέλω να μάθω. Σ' ακούω λοιπόν. Τι ακριβώς θες να μάθεις? Αν σκότωσες ανθρώπους. Έτσι ισχυρίζεται η Ράντα. Αυτό ήθελε να σου πει ο Αντώνης. Πες μου ότι δεν είναι αλήθεια ότι πήγε στη Μοζαμβίκη. Δεν είναι αλήθεια. Δεν ήμουνα στη Μοζαμβίκη. Πες μου ότι δεν είναι αλήθεια ότι σκότωσες άμαχο πληθυσμό. Δεν έχω σκοτώσει άνθρωπο στη ζωή μου. Μόνο μερικά κακόμοιρα ζώα, αλλά αυτό το αδίκημα νομίζω το έχεις παραγράψει. Τίποτα λοιπόν από αυτά που λέει η Ράντα δεν είναι αλήθεια. Βλέπει το έδαφος να χάνεται κάτω από τα πόδια της και προκειμένου να με κρατήσει λέει ότι της κατέβει. Δεν έχω πάει στη Μοζαμβίκη. Έχω πάει όμως σε ένα στρατόπεδο και εκπαιδεύτηκα σαν κομμάντο σε τακτικές ζούγκλες. Κάπου στη Ζιμπάμπουε. Δηλαδή ήσουν μισθοφόρος. Δεν πρόλαβα να γίνω, έφυγα πριν τελειώσει η εκπαίδευση. Δεν με σήκωνε το κλίμα. Σκεφτόμουν ότι κάποια στιγμή θα σκότωνα. Θα χτύπαγα ζωντανό στόχο και... Δεν μπορούσα. Το κοπάνισα. Και τότε πώς βρέθηκες σε αυτό το στρατόπεδο? Με ανίκες μαλακίες. Έτσι από περιέργεια για την περιπέτεια. Δεν είχα μία. Νέος ήμουνα, άφραγκος νέος. Το Γιάννο πότε το γνώρισες? Μετά, αμέσως μετά. Και τη Ράντα πού τη συνάντησες? Δεν καταλαβαίνω γιατί με ρωτάς τώρα αυτό. Αυτό γιατί το ρωτάς. Δεν ξέρεις, δεν σου έχω πει σε ένα καζίνο στη Μομπάσα. Γιατί με ρωτάς? Γιατί η Ράντα είπε στον Αντώνη ότι τη μάζεψες από κάπου. Ωραία, εντάξει. Θεώρησε το έτσι, κάπου τη μάζεψα. Εκμεταλλευόταν και αυτή την ομορφιά της με κάποιο τρόπο. Είχε πέσει δίπλα σε έναν Άγγλο. Δηλαδή, αυτό που κάνουν τόσα όμορφα κορίτσια εδώ. Δεν θεωρείται και τόσο ανήθικο αυτό το συγκεκριμένο εδώ? Τι θεωρείται αλήθεια ανήθικο εδώ? Το να κάθονται τα όμορφα κορίτσια να στενοχωριούνται τζάμπα. Αντί να χαίρονται που είναι όμορφα και που τα αγαπάνε οι άντρες. Αυτό. Νέντερ, ετοίμασέ μου το λογαριασμό. Τελικά φεύγεις, εντάξει. Ναι, αύριο το πρωί. Δηλαδή, να κανονίσω ένα βαν για μου πας. Κανόνισέ το. Δεν μου λες, υπάρχει πτήση για Αθήνα αύριο? Υπάρχει μία μέσω Καΐρο. Κάνουμε μια κράτηση. Να σου κρατήσω μια θέση. Εντάξει. Δεν θα ήθελα να σε ρωτήσω αν πέρασες καλά, Άντωνη. Μη με ρωτήσεις. Εύχομαι την άλλη φορά να περάσει καλύτερα. Πίστεψέ με, δεν θα υπάρχει επόμενη φορά. Σε πιστεύω. Αν και θα ήθελα να σε ξαναδώ. Καληνύχτα, Αντώνη. Καληνύχτα, Νέντερ. Και ευχαριστώ για ό,τι έκανες, έτσι. Ειλικρινά, λυπάμαι. Έλα τώρα. Θα δείξω.
Δεν έγινε τίποτα, έτσι? Δεν την κατάφερες τελικά? Όχι, πώς το κατάλαβες? Το βλέπω. Είναι γραμμένο στο πρόσωπό σου. Της τα είπες έτσι όπως τα είπα? Της τα είπα, αλλά δεν με πίστεψε. Δεν ήθελε να σε πιστέψει. Ράντα, τα πράγματα είναι πολύ πιο σοβαρά από ό,τι νομίζαμε. Τι εννοείς? Ότι είναι πολύ ερωτευμένη με τον άντρα μου? Έτσι δείχνει. Τελικά ο Γιάννος θα πάρει το αίμα του πίσω. Τι είπες? Τίποτα. Κάτι δικό μου. Πότε φεύγεις? Μάλλον αύριο. Άντε. Καλό ταξίδι. Ευχαριστώ πολύ. Είσαι τυχερός εσύ. Θα φτάσεις καλά. Δεν βλέπεις, κολυμπάω στην τύχη. Άκου που σου λέω. Είσαι τυχερός. Δεν θα ζήσεις τις μέρες της μεγάλης τρέλας. Αυτές που έχουμε μπροστά μας ο Νίκος, εγώ και η αδερφή του Γιάννου. Τι εννοείς? Τίποτα. Ό,τι ήταν να σου πω το είπα. Τα υπόλοιπα σκέψου τα μόνο σου. Πες μου κάτι τελευταίο. Γιατί άλλαξες το όνομά σου από Τζοάννα σε Ράντα? Άντε πάλι με την Τζοάννα. Έχεις κολλήσει, έτσι? Αφού αυτή είσαι, γιατί δεν το παραδέχεσαι? Αρκετά είπαμε. Καλό ταξίδι. Προσέχεις. Υπάρχει λοιπόν λόγος να χαλάμε τις καρδιές μας, έτσι? Μερικές φορές αμφιβάλλω για πολλά πράγματα. Λογικό είναι. Όταν κάποιοι προσπαθούν να χαλάσουν αυτό που θέλουμε να κρατήσουμε, θα αμφιβάλλεις. Και θα αμφιβάλλεις και άσχημα θα νιώθεις και δύσκολα θα νιώθεις. Have a double scotch, please. Double scotch, gone out. Thank you. Τι είναι, τι θες, πες μου? Θα με περιμένεις μια στιγμή? Θα σε περιμένω μια στιγμή. Καλό ταξίδι. Δεν πήγαινε να ξαπλώσει το εξανάγκη. Εσύ δεν θα έρθεις? Θα έρθω. Από 2 κουβέντες με τη Ράντα θα πάρω και κάποια πράγματα από το σπίτι και θα έρθω. Are you leaving tomorrow? Are you leaving tomorrow? Yes, I am. How long do you stay here? A week? 10 days, counting today. Oh, 10 days is not enough to see anything here. What else should I see? I've seen even the things I didn't want to. Oh, yes. The boys told me about that. Tough luck, my friend. Anyway, on for the road on me. Thanks. Hello, taxi. Tell me something. How long have you been here? Oh, 5 years. Since they changed the old staff? Way back then. And why did change happen? Oh, Nick wanted to renovate the place when his partner left. He didn't like the old staff, right? Oh, who knows? Maybe he wanted to change some, but he compensated them very well. Have they told you so? Yeah. The previous barman bought a bar in Mombasa
the Lago. One of the best in town. Largo. Lago. Good for him. Right. Με είπε Τζοάννα. Κάτι έχει μυριστεί. Όμως εγώ τον μπέρδεψα. Του είπα ένα παραμύθι για το πώς γνωριστήκαμε και τον μπέρδεψα. Α, ωραίο, δεν μου μιλάς, έτσι. Να σου μιλήσω και να σου πω τι. Τι να σου πω. Πας και λες ένα σωρό μαλακίες στον οποιονδήποτε. Τι να σου πω. Αυτό σε πείραξε τώρα, που σου χάλασα το image, που είπα ότι δεν είσαι καλό παιδί, αφού δεν είσαι. Ένα κάθαρμα είσαι. Ναι, είμαι ένα κάθαρμα. Και... δηλαδή αυτό έπρεπε να το μάθει ο Αντώνης. Σε είπε Τζοάννα. Κατάλαβες τι έκανες. Το κατάλαβες τι έκανες. Έχεις αίμα πάνω σου. Ανθρώπινο αίμα. Και θα το έχεις μέχρι να πεθάνεις. Μπορεί να πεθάνεις γι' αυτό. Δεν είσαι καλά τελικά, δεν είσαι καθόλου καλά, είσαι τρελή. Ήρθες να με βρεις μέσα στο σπίτι μου. Σε βρίζω να σε πετάξω με τις κλωτσιές έπρεπε. Μια ζωή προσπαθούσα να μιλάμε σαν δυο άνθρωποι που ξέρουν μερικά πράγματα από τη ζωή, αλλά εσύ... Τι ξέρεις εσύ από τη ζωή. Εσύ τη φτύνεις τη ζωή. Αντί να ευχαριστείς το Θεό για ό,τι σου έδωσε, που σε έχει ακόμα ζωντανό. Σκάσε. Σκάσε. Το αν είμαι ζωντανός. Ναι. Αν είσαι ακόμα ζωντανός, για συνέχισε. Αυτό θέλω να το ακούσω. Όχι, δεν θέλω να συνεχίσω. Δεν θέλω να πω τίποτα άλλο γι' αυτό. Τα ξέρεις, τα έχουμε πει πολλές φορές. Δεν θέλω να κολλήσουμε σε αυτό. Δεν θέλω. Πού θες να κολλήσουμε. Αυτό είναι το πιο σπουδαίο πράγμα που σου έτυχε. Αν είσαι εδώ αυτή τη στιγμή... Ό,τι και να έγινε κάποτε, όσο σπουδαίο και να είναι αυτό, η ζωή συνεχίζεται. Άκου, την έβγαλες πολύ φτηνά μέχρι τώρα. Δεν ξέρω αν θα συνεχίσεις έτσι. Με απειλείς. Ναι, σε απειλώ. Και τι θα μου κάνεις δηλαδή. Θα με σκοτώσεις. Μπορεί. Αφού με τρελή, το ξέρεις ότι δεν μου είναι δύσκολο.